Ένα πιλωτικό πρόγραμμα για τη συλλογή αλλά και την περιβαλλοντικά ασφαλή διαχείριση των οικιακών φαρμάκων μπαίνει σε εφαρμογή από την οργάνωση Athens Green 360, προκειμένου να μην καταλήγουν στα κοινά σκουπίδια και στη συνέχεια ανεξέλεγκτα βέβαια στο περιβάλλον, προκαλώντας ρύπανση τα απορρίμματα. Με τον τρόπο αυτό η οργάνωση προσπαθεί να πει στην πολιτεία να δημιουργήσει ένα εναλλακτικό σύστημα ανακύκλωσης φαρμάκων, όπως υπάρχει δηλαδή, κάτι που υπάρχει και το συναντάμε στις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες. Να δούμε το ρεπορτάζ. Υπολογίζεται ότι από τα 500 εκατομμύρια συσκευασιών οικιακών φαρμάκων που διακινούνται κάθε χρόνο στην Ελλάδα, περίπου το 10% παραμένει αχρησιμοποιητό και αναγκαστικά καταλήγει σε χωματερές ηχητά. Αναγκαστικά, καθώς παρά το γεγονός ότι τα λιγμένα οικιακά φάρμακα θα έπρεπε να διαχειρίζονται ως τοξικά απόβλητα σύμφωνα με σχετικές ευρωπαϊκές οδηγίες, στην Ελλάδα δεν υπάρχει κανένα σύστημα για την διαχείρισή τους. Τα φάρμακα αυτά, οι ουσίες που περιέχουν μέσα, πολύ εύκολα θα περάσουν στον υδροφόρο ορίζοντα και από εκεί και ύστερα, μέσω της τροφικής αλυσίδας ή του πόσιμου νερού, μπορεί να ξαναφτάσουν στον οργανισμό μας. Κάτι το οποίο βέβαια είναι μια ανεπιθύμητη ενέργεια. Η έκταση του προβλήματος στην Ελλάδα είναι ουσιαστικά άγνωστη, καθώς δεν έχουν γίνει ποτέ συστηματικές μετρήσεις στα ύδατα της χώρας για την ανίχνευση φαρμακευτικών ουσιών. Ωστόσο, αντίστοιχες έρευνες σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες έχουν αποδείξει ότι τα οικιακά φάρμακα μπορούν να αποτελέσουν σημαντική πηγή ρύπανσης για το περιβάλλον. Αυτό το πρόβλημα, αλλά και τη λύση του, θέλει να αναδείξει το πιλωτικό πρόγραμμα Happy End. Μια πρωτοβουλία του επιχειρηματικού δικτύου Athens Green 360, το οποίο πραγματοποιείται υπό την αιγίδα του Εθνικού Οργανισμού Φαρμάκων και θα διαρκέσει μέχρι το τέλος του 2011. Ειδικοί κάδοι για την συλλογή λιγμένων φαρμάκων θα τοποθετηθούν σε 22 πολυσύχναστα σημεία της πρωτεύουσας, ώστε να ευαισθητοποιηθούν οι πολίτες. Τα φάρμακα που θα συλλεχθούν θα καταστραφούν σε ειδική μονάδα στο εξωτερικό. Εκείνο που έχει σημασία είναι κάτι να ξεκινήσει, να γίνει συνείδηση και από εκεί πέρα νομίζω υπάρχουν πολλοί τρόποι ώστε να αυξηθεί το ποσοστό επιτυχίας του. Ξεκινάει πιλωτικά και στόχος μας είναι αυτό να μην σταματήσει εκεί η συγκεκριμένη πρωτοβουλία, να καταλήξει στο τέλος στη δημιουργία του φορέα τον οποίο ανέφερα προηγουμένως, το φορέα ο οποίος θα κάνει σε πανελλαδικό επιδιαχείριση όλων των λιγμένων φαρμάκων. Νομίζω ότι αυτό μπορεί μέσα στο 2011 να σχεδιάσουμε σωστά αυτό το πανελλαδικό πρόγραμμα, γιατί εμπλέκονται και πολλοί φορείς. Το θέμα, της διαχείρισης τοξικών αποβλήτων, όπως είναι τα φάρμακα, είναι ένα θέμα κυρίως αρμοδιότητας του Υπουργείου Περιβάλλοντος, δεν είναι του Υπουργείου Υγείας. Άρα χρειάζεται να γίνει μια συνεννόηση ανάμεσα στην αρμόδια υπουργεία. Μεγάλες φαρμακευτικές εταιρείες δηλώνουν έτοιμες να συμβάλλουν οικονομικά σε ένα ολοκληρωμένο σύστημα διαχείρισης λιγμένων φαρμάκων. Γεγονός που σημαίνει ότι το happy end για τα φάρμακα δεν είναι ανάγκη να επηρεάσει αρνητικά τον κρατικό προϋπολογισμό.